Γεια σας. Το θέμα που θα αναφερθώ σήμερα είναι οι άνθρωποι που δεν μπορούν να κατηγοριοποιηθούν. Ονομάζομαι Βασίλης Βαρνάς, είμαι 23 και είμαι καλεσμένος εδώ πέρα ως Λινέας. Δεν είμαι ο πιο χαρισματικός ομιλητής, οπότε θα έχει πλάκα να δούμε πώς θα πάει αυτό. Το όνομα Λινέας προέρχεται από το κανάλι μου στο YouTube, όπου πριν από μερικά χρόνια ανέβασα ένα βίντεο για πλάκα και πλέον το κανάλι έχει φτάσει να έχει εκατομμύρια προβολές και χιλιάδες ακολούθους από όλο τον κόσμο. Αυτό δεν αποτελεί πρωτότυπη ιστορία, γιατί τα περισσότερα πράγματα στο ίντερνετ, όχι όλα, αλλά τα περισσότερα πράγματα στο ίντερνετ ξεκινάνε για πλάκα και τελικά καταλήγουν κάτι με τον πιο προσδόκητο τρόπο. Αλλά αυτό που έχει ενδιαφέρον και είναι διαφορετικό είναι το τι κάνω στο YouTube. Δεν μπορώ να το βάλω σε μια μονολεκτική κατηγορία ώστε να το πω ότι κάνω αυτό και να καταλάβουμε όλοι τι είναι. Οπότε θα προσπαθήσω να το εξηγήσω λίγο. Ο πιο απλός τρόπος να το εξηγήσω είναι ότι κάνω κινηματογραφικές παραγωγές για ποίηματα γνωστών ποιητών είτε δικά μου. Αλλά αυτό δεν είναι ακριβής ορισμός, γιατί τα κείμενα διαβάζονται, οπότε γίνεται προφορική ποίηση και οι ταινίες δεν έχουν την αυστηρή δομή ενός κινηματογραφικού σενάριου, αλλά είναι λίγο πιο αφηρημένες και θυμίζουν μουσικά βίντεο. Επίσης υπάρχει μουσική υπόκρουση από πίσω, όπου ενώνει τα άλλα δύο πράγματα. Στις συζητήσεις που κάνω με ανθρώπους που παρακολουθούν τη δουλειά μου, έχω παρατηρήσει ότι ο καθένας επικεντρώνεται σε κάτι διαφορετικό σε αυτή. Κάποιοι ασχολούνται πιο πολύ με το κείμενο, κάποιοι με το μουσικό αποτέλεσμα μιας ανάγνωσης κειμένου και μιας μουσικής υπόκρουσης, και κάποιοι με την ιστορία που προσπαθεί να πει η ταινία. Είναι αναμενόμενο σε μια καλλιτεχνική δημιουργία ο κάθε άνθρωπος να έχει απόκληση από τον άλλον, στο τι τον ενδιαφέρει, αλλά στη δική μου δουλειά αυτές οι αποκλίσεις αλλάζουν πεδία, το οποίο είναι αξιοσημείωτο. Και αφού πλέον ξέρετε την ενασχόλησή μου, με πολύ απλά λόγια είναι κινηματογραφικές παραγωγές σχετικές με την ποίηση, μπορείτε να υποθέσετε τις σπουδές μου. Είναι κάτι σχετικό με την παραγωγή ταινιών ή κάτι σχετικό με τη λογοτεχνία. Και αν πάμε ένα βήμα παραπέρα, μπορείτε να πείτε ότι τα αγαπημένα μου μαθήματα στο σχολείο να ήταν καλλιτεχνικά μαθήματα ή μαθήματα λογοτεχνίας. Θα σας απογοητεύσω λέγοντάς σας ότι σπουδάζω πολιτικός μηχανικός και τα μαθήματα που μου άρεσαν πάντα στο σχολείο ήταν τα μαθηματικά και η φυσική. Και μέχρι σήμερα μου αρέσουν πάρα πολύ σαν επιστήμες. Όλο αυτό το αναφέρω γιατί το θέμα που θέλω να αναπτύξω σήμερα ασχολείται με αυτό το δίπολο και με αυτό το παράδοξο των ενδιαφερόντων μου, όπου το παρατηρώ και σε πάρα πολλούς ανθρώπους γύρω μου. Και θεωρώ ότι αυτές οι ιστορίες δεν ταιριάζουν στη γενική αντίληψη για το ποια πρέπει να είναι η πορεία ενός ανθρώπου. Ένας άλλος τρόπος όπου χαρακτηρίζονται οι άνθρωποι με πολλαπλά ενδιαφέροντα είναι ως πολυδιάστατοι. Αλλά αυτό ακούγεται σαν ένα κολλημέντο. Θα προσπαθήσω να σας αποδείξω ότι το να έχεις πολλά ενδιαφέροντα που δεν αποτελούν επιλογή σου πολλές φορές και είναι απλά ορμές όπου πρέπει να τις ακολουθήσεις, αποτελεί και μια μικρή κατάρα. Οι κορυφαίοι αθλητές, οι κορυφαίοι επιστήμονες και πολλές φορές καλλιτέχνες δεν είχαν πολλά ενδιαφέροντα. Θα μου πείτε, είχαν αρκετά χόμπι, το δέχομαι, αλλά κανείς σπουδαίος επιστήμονας δεν είπε από τη Δευτέρα θα κυνηγήσω με όλο μου το πάθος να γίνω ποιητής. Δεν έχει γίνει αυτό το πράγμα. Οπότε θα ξαναπώ ότι η εναλλαγή ενδιαφερόντων για πολλούς ανθρώπους δεν αποτελεί επιλογή, αλλά ανάγκη. Θα δώσω ένα παράδειγμα μη πολυδιάστατου ανθρώπου για να καταλάβετε τι εννοώ. Παρακολουθείς την απονομή βραβείων, όπου ανακοινώνει τον νικητής και με δάκρυα στα μάτια ανεβαίνει στη σκηνή και λέει την ιστορία του. Η οποία ξεκινάει από τα 5 του να λέει ότι ονειρευόταν αυτή τη στιγμή και ότι έχει ξοδέψει κάθε δευτερόλεπτο από τον χρόνο από τα 5 του έως τη στιγμή που βραβεύτηκε για να το πετύχει. Εγώ στα 5 μου ήθελα να γίνω μάστορας, στα 9 μου ήθελα να γίνω οδηγός Φόρμουλα 1 και στα 12 φευρέτης. Και τελικά κατέληξα να κάνω στατικές μελέτες και μερικές φορές να κινηματογραφώ καμιά ταινία και να γράφω και κανένα ποίημα. Και το πιο τρελό είναι ότι θεωρώ σε μερικά χρόνια αυτοί οι χαρακτηρισμοί δεν θα με εκφράζουν. Δεν είμαι αφελής. Προφανώς οι άνθρωποι που έχουν βρει τα ενδιαφέροντά τους και το κάλεσμά τους στη ζωή από τα 5, είτε λυγίζουν την αλήθεια, ή ακόμα κι αν είναι αληθινό, είναι πάρα πολύ σπάνιο να συμβεί. Αλλά και πάλι, όταν ακούμε αυτές τις ιστορίες, νιώθουμε μία μικρή ενοχή μέσα μας, γιατί δημιουργείται αυτό το ερώτημα. Αν εγώ είχα βρει το κάλεσμα της ζωής μου από τα 5, τι θα γινόταν σήμερα? Πού θα βρισκόμουν?
Και η απάντηση που θεωρώ ότι είναι η σωστή σε αυτό είναι ότι αν δεν ακολουθούσες τα ενδιαφέροντά σου, θα ήσουν αμίζερος. Οπότε, αν δεν έχετε βρει το κάλεσμα της ζωής σας από τα 5, δεν θα κερδίσετε κανένα βραβείο, δεν θα σπάσετε κανένα Ολυμπιακό ρεκόρ και ό,τι και να κάνετε, ήρθε η ώρα να τα παρατήσετε. Προφανώς όλο αυτό είναι σαρκαστικό. Όσο μεγαλώνω, συνειδητοποιώ ότι αυτό το χάος μέσα μου δεν είναι και τόσο σαν μια κατάρα. Και ίσως να είναι ένα από τα πιο ωραία χαρακτηριστικά μου που πρέπει να το δεχτώ. Δυστυχώς το κάθε χάος είναι διαφορετικό, οπότε ο μόνος τρόπος για να το εξηγήσω είναι να μιλήσω για το δικό μου. Δηλαδή το δίπολο μεταξύ υποθετικών επιστημών και της μηχανικής και της τέχνης όπου μεταφράζεται σε κινηματογραφία και ποίηση. Αν πάμε μερικά χρόνια πίσω, οι αγαπημένες μου λέξεις ήταν το γιατί και το πώς. Δηλαδή, συνεχώς είχα ερωτήματα για το πώς λειτουργεί αυτός ο κόσμος. Όπου δεν ήταν μόνο σε πράγματα που εκφράζονται μηχανικά ή με τις θετικές επιστήμες, ήταν κοινωνιολογικά, ήταν πολλά πράγματα. Είναι λογικό για ένα παιδί να σημαίνει αυτό, δεν είναι ότι είναι κάτι μοναδικό. Αυτό που παρατήρησα σε μένα είναι ότι οι απαντήσεις όπου με ικανοποιούσαν πιο πολύ ήταν αυτές που προέρχονταν από τον κόσμο της επιστήμης. Τέτοιες ερωτήσεις είναι πώς μπορεί να σταθεί ένα κτίριο, πώς λειτουργεί ένας κινητήρας εσωτερικής καύσης, ή ακόμη και σε μικρότερη κλίμακα, ένα αλουμινένιο τενεκεδάκι από ένα ψυκτικό, γιατί από την κάτω πλευρά του έχει σχήμα ενός στραμμένου θόλου. Πολύ γρήγορα γιατί η κατανομή φορτίων σε έναν θόλο είναι καλύτερη από ό,τι σε ένα επίπεδο. Κατανοώ ότι αυτό το ερώτημα δεν θα κρατήσει κανένα ξύπνιο το βράδυ. Αλλά ερωτήματα όμως όπως γιατί τελειώνει μια ζωή, γιατί ξεκινάει και ποιο το νόημά της, είναι ερωτήματα που μπορούν να σε κρατήσουν ξύπνιο. Και όσο και να έψαξα, ο κόσμος της επιστήμης δεν μπορεί να προσεγγίσει σε μια απάντηση. Από εκεί και πέρα, ξεκινάει η τέχνη για μένα με τη μορφή δημιουργίας ταινιών και ποίησης. Κάτι άλλο που έχω παρατηρήσει στην καλλιτεχνική δημιουργία είναι ότι αν ζεις σε πολλούς κόσμους, έχεις και πιο πολύ έμπνευση. Δηλαδή, η τέχνη δεν είναι απαραίτητα αυτοβιογραφική. Ακόμα και αν η ποίηση έχει το κακό συνήθειο να τη θεωρούμε αυτοβιογραφική, ό,τι και να κάνουμε, ό,τι ιδέα και να έχεις, προέρχεται από τα βιώματά σου. Οπότε, το να ζεις σε πολλούς κόσμους σε βοηθάει στο να έχεις πρωτότυπες ιδέες. Επειδή ό,τι και να κάνουμε, είμαστε παγιδευμένοι στα κεφάλια μας. Η κατάρα του πολυδιάστατου ανθρώπου ίσως να ακούγεται σαν ένα ανύπαρκτο πρόβλημα που εγώ επινόησα, αλλά για μένα ήταν αρκετό στο να με αποτρέψει να δοκιμάσω καινούργια πράγματα. Είμαστε πιο δεκτικοί στη θεωρία από ό,τι στην πράξη. Έχω δεχτεί περίεργα βλέμματα από μηχανικούς όταν τους είπα ότι ασχολούμαι σοβαρά με την τέχνη, και έχω δεχτεί περίεργα βλέμματα από συνεργάτες καλλιτέχνες όταν τους είπα ότι είμαι μηχανικός. Δεν το κατακρίνω αυτό. Και εγώ, αν πήγαινα σαν γιατρό που μου έλεγε ότι το πάθος του είναι η χειρουργική και η ζωγραφική, θα το κοιτούσα περίεργα. Οπότε, σε αυτό το σημείο θα πω τη φράση που όλοι θεωρούμε σωστή, τη λέμε μέσα μας, αλλά δεν ζούμε τη ζωή μας με βάση αυτό. Δηλαδή, η γνώμη των άλλων δεν πρέπει να καθορίζει τον τρόπο που ζούμε τη ζωή μας. Το θέμα αυτής της ομιλίας μπορεί εύκολα να μετατραπεί σε debate, στο αν είναι καλύτερο να έχεις πολλά καλέσματα στη ζωή ή ένα. Αλλά ο λόγος που διάλεξα να μιλήσω γι' αυτό είναι γιατί πριν από μερικά χρόνια θα ήθελα να το ακούσω. Δηλαδή, να μου πει κάποιος ότι είναι OK κάθε πράξη της ζωής μου να μην μπορεί να ενωθεί με μια νοητή γραμμή με στόχο ένα σημείο που θα καταλήξω. Δηλαδή, κάθε στάση της ζωής μου να μην αποτελεί μια κουκίδα σε ένα νοητό βιογραφικό, αλλά ένα κομμάτι του ανθρώπου που δημιουργήθηκε. Οπότε κάνω έκκληση σε όσους ταυτίζονται, έστω και λίγο, με όλα αυτά που είπα, να συνεχίσουν να αρνούνται να κατηγοριοποιηθούν και ως αποτέλεσμα να κάνουν τον κόσμο λίγο πιο ενδιαφέρον και όμορφο. Ευχαριστώ πολύ.